Λοιπόν, στο σημερινό βίντεο θα επαναφέρουμε πλαστικά μηχανακιών και αυτοκινήτου. Θα φτιάξουμε αυτό το μηχανάκι. Μπορείτε να βάψετε ένα προφυλακτήρα, μπορείτε να κάνετε πάρα πολύ ωραία πράγματα. Λοιπόν, Wirth, πλαστική χρωστική, βάφει το πλαστικό, δεν ξεβάφει και κρατάει το λιγότερο 12 με 16-18 μήνες. Ο δεύτερος τρόπος, ο πρώτος είναι η χρωστική, ο δεύτερος τρόπος είναι αυτό το bumper, το οποίο είναι το καλύτερο για μένα, το καλύτερο υλικό που έχει κυκλοφορήσει για πλαστικούς προφυλακτήρες, για όλα τα πλαστικά στο μηχανάκι, κοινό χρώμα. Και ο τρίτος τρόπος είναι με ένα φλόγιστρο. Θα δοκιμάσουμε και τους τρεις τρόπους, έτσι ώστε ο καθένας μπορεί να χρησιμοποιήσει ό,τι θέλει. Πάμε να τα δούμε ένα-ένα σιγά σιγά. Λοιπόν, θα χρησιμοποιήσουμε πρώτα την πλαστική χρωστική, η οποία είναι γύρω στα 25 ευρώ η τιμή της, η οποία έρχεται με τέτοια συσκευασία, ένα σωληνάριο και φυσικά ένα πολύ ωραίο σφουγγαράκι. Λοιπόν, ο τρόπος που χρησιμοποιείται είναι πάρα πολύ εύκολος. Βλέπουμε εδώ πέρα έχει ξεβάψει με τον ήλιο, θέλει ένα καλό πλύσιμο, ένα καθάρισμα. Και οι δύο μεριές, οι δύο όψεις που έχει το σφουγγαράκι μπορεί να το χρησιμοποιήσουμε ως εξής: τη σκληρή του μεριά και η μαλακή, η οποία η μαλακή βάφει. Λοιπόν, βλέπετε, μπορεί να το κάνετε έτσι, καθαρίζετε και μετά μπορείτε να το περάσετε. Πάρα πολύ εύκολο και πιστέψτε με, κρατάει. Λοιπόν, θα κάνουμε ένα κομμάτι για να δούμε τη διαφορά. Μην το φοβηθείτε και στα πλαστικά να πάει, μετά με λίγο χαρτί φεύγει. Μπορούμε να δούμε εμείς τι θέλουμε να βάψουμε μόνο. Και σε ήδη βαμμένο παλιό πλαστικό το περνάτε. Κάνει τρομερή δουλειά και δεν γυαλίζει. Το πλαστικό απορροφά το χρώμα, γιατί στην ουσία είναι αληφή με χρώμα, και κοιτάξτε πως γίνεται. Μιλάμε για τρομερό προϊόν. Στα 25 ευρώ μπορείτε να βάψετε ένα προφυλακτήρα, τις αλιάρες πάνω σε ένα αμάξι, ένα μηχανάκι, τα πλαστικά του, οτιδήποτε. Βλέπετε τη διαφορά, το ξεβαμμένο και αυτό που περάσαμε μόλις τώρα. Λοιπόν, κοιτάξτε τη διαφορά. Εδώ έχει λερωθεί πάρα πολύ εύκολα με ένα χαρτάκι. Φεύγει κατευθείαν, δεν μένει τίποτα. Και με αυτόν τον τρόπο μπορείτε να βάψετε το πλαστικό. Πάρα πολύ εύκολα. Αυτό εδώ το προϊόν, γύρω στα 25 ευρώ, μπορείτε να βάψετε όλα τα πλαστικά. Πάμε να δούμε τώρα στη συνέχεια και με τους άλλους δύο τρόπους. Ο δεύτερος τρόπος είναι αυτό το εκπληκτικό σπρέι της Bumper, το οποίο είναι πραγματικά ό,τι καλύτερο για πλαστικά. Καλύβει, δεν στάζει
και σε 10 λεπτά μπορείτε να πλύνετε το κομμάτι αυτό και δεν καταλαβαίνει τίποτα. Και ταιριάζει σε όλους τους τύπους του χρώματος, του μαύρου. Κοιτάξτε, σε 3 λεπτά στεγνώνει. Η τιμή του είναι περίπου γύρω στα 6 ευρώ. Είναι της Body και κυκλοφορεί παντού. Εμείς εδώ όλα μας τα μηχανάκια τα φτιάχνουμε με αυτό και όλους μας τους προφυλακτήρες σε όλα τα αυτοκίνητα. Είναι ένα πολύ ωραίο σπρέι. Ο τρίτος τρόπος είναι αυτός εδώ με το φλόγιστρο. Βλέπετε το πλαστικό πως είναι. Από μακριά δεν θέλει πολύ. Πάμε και στην πάρα πολύ εύκολο. Με αυτό εδώ τον τρόπο μπορείτε να φτιάξετε τα πλαστικά. Κοιτάξτε εδώ κάτω πως μπορεί να το διορθώσει πάρα πολύ εύκολα. Είδατε, κοιτάξτε τη διαφορά, το παλιό με το καινούριο. Πάρα πολύ εύκολα, κοιτάξτε. Με αυτό εδώ το εργαλείο, να το. Με ένα καμινέτο μπορείτε να φτιάξετε τα πλαστικά. Εδώ βάλαμε την αληφή, τη χρωστική της Wirth. Εδώ με το καμινέτο. Και αν θέλουμε μπορούμε να χρησιμοποιήσουμε το σπρέι της Pamber για να βάψουμε όλα τα πλαστικά του μηχανακιού. Ανέξοδα με το καμινέτο, 25 ευρώ η χρωστική και γύρω στα 6 ευρώ ένα σπρέι που μπορείτε να βάψετε ένα σωρό προφυλακτήρες. Λοιπόν, αυτό ήταν το βίντεο για μας σήμερα. Τα λέμε στο επόμενο. Γεια σας.